Καλοκαιρινή περιοδία της παράστασης της χρονιάς, παραμύθι χωρίς όνομα, από την παιδική σκηνή της κυρίας Κάρμεν Ρουγκέρι, η οποία μας ακούει κιόλας και θα την καλημερίσουμε από τη συχνότητα του 984. Πώς είστε? Πώς είστε, καλά? Καλά, μια χαρά. Κρήτη, πάντα η Κρήτη μέσα στα πλάνα σας. Από τη Σπάρτη. Αχα. Όπου είχαμε παράσταση, ήταν γεμάτο το Σινοπούλιο και είναι πολύ συγκινητικό, γιατί παρουσιάζουμε το διαμάντι αυτό της παιδικής λογοτεχνίας, το παραμύθι χωρίς όνομα, ο κόσμος μας τιμά και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Τώρα, κυρία Ρουγκέρι, ξέρετε, σχεδόν κάθε χρόνο τα λέμε με τις παραστάσεις τις οποίες ανεβάζετε, τα θεατρικά έργα τα οποία ανεβάζετε, ναι, με πολύ μεγάλη επιμέλεια. Το πρώτο πράγμα πριν διαβάσω τι σημαίνει παραμύθι χωρίς όνομα, σε σκηνοθεσία και δική σας και της κυρίας Χριστίνας Κουλουμπή, πριν διαβάσω το κείμενο, το μάτι μου ήθελε να πέσει πάνω σε αυτό που λέγεται σκηνικό, σε αυτό το οποίο λέγεται κουστούμι. Τραβάτε, σας το έχω ξαναπεί στα προηγούμενα χρόνια, τραβάτε το μάτι και είναι η αισθητική και η νοικοκυροσύνη του σκηνικού και του ρούχου, είναι κάτι ανεπανάληπτο. Ήθελα να δω τι καινούριο φέρνετε. Δεν έχω δει μέχρι σήμερα παραστασή σας τα τελευταία χρόνια που να έχει τα ίδια ρούχα ή να έχει μη καθαρά ρούχα, αν θέλετε να το πω έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μας το επισημαίνει πολύ και ο κόσμος. Πιστεύουμε πάρα πολύ, η Χριστίνα κυρίως που είναι εκείνη και επιμελείται όλα, που είναι η κορούλα μου, πιστεύουμε ότι κερδίζεις την καθήλωση, δηλαδή την προσοχή των παιδιών, πρώτα από το εικαστικό μέρος. Γι' αυτό και θέλουμε να είναι τα πάντα στην εντέλεια ως προς το εικαστικό μέρος. Αυτό καθυλώνει το παιδί και από εκεί και ύστερα θα παρακολουθήσει την παράσταση, και πολύ σημαντικό είναι να ανανεώνεται κάθε τόσο εικαστικά το έργο, γιατί το παιδάκι μπορεί να βαρεθεί να βλέπει τα ίδια και τα ίδια. Θυμάμαι από και αυτό πάντοτε συζητάω με τη Χριστίνα πριν ξεκινήσει το έργο. Όταν ήμουν μικρή και πήγαινα στο θέατρο, έλεγα «Αχ, Θεέ μου, να αλλάξουν τα πράγματα, να μην είναι μόνο αυτό που βλέπω. Θέλω να δω και κάτι άλλο». Έτσι δεν είναι? Σωστά. Γιατί ένα παιδάκι θέλει να ανανεώνει το παιδί. Δεν είναι τυχαίο ότι τους αρέσουν πάρα πολύ διαφημίσεις στα παιδιά. Γιατί σε ένα δευτερόλεπτο τα παίζουν όλα. Λοιπόν, στις παραστάσεις μας πάντοτε και σε αυτή την παράσταση, η Χριστίνα έχει το πρώτο τον πρώτο ρόλο στη σκηνοθεσία, δεδομένου ότι το σκηνικό της είναι εκείνο που καθόρισε τις κινήσεις μας, καθόρισε τις χορογραφίες. Είναι σαν ένα παιχνίδι Lego που αποτελείται από διάφορα κομμάτια, και κάθε φορά που αλλάζει η σκηνή και θέλουμε να γίνει κάτι άλλο, αλλάζουν και τα σκηνικά, παίρνουν διαφορετική θέση χορευτικά. Οπότε αυτό κρατάει και το ενδιαφέρον και του πιο μικρού παιδιού, που βεβαίως δεν θα καταλάβει τα μηνύματα του έργου στους θησαυρούς, αλλά θα πάρει τη μαγεία του θεάτρου. Και αυτό μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει να κερδίσουμε την αγάπη του παιδιού για το θέατρο, ώστε να θέλει να ξαναπάει. Γιατί από το θέατρο έχει να κερδίσει. Έχετε πέντε παραστάσεις, σαφέστατα. Γι' αυτό και έκανα αυτή την εισαγωγή. Ότι... Ναι, και μου αρέσει που το επισημαίνετε. Αυτό που ξέρετε μου μας λέει είναι τόσο καλοραμένα, τόσο φροντισμένα. Η αλήθεια είναι ότι είναι κατά πάνω η Χριστίνα. Έχουμε την κυρία Τσοπανάκη που θεωρείται νούμερο ένα μοδίστρα στο χώρο. Γιατί δεν υπάρχουν πια και μοδίστρες. Υπάρχουν μία-δυο που ασχολούνται με το κοστούμι, το θεατρικό. Και είναι τόσο σημαντικό να σέβεσαι σε όλα τα σημεία. Δηλαδή υπάρχει σεβασμός στο θέμα της μουσικής, στο θέμα των κοστούμιών, των σκηνικών, των ηθοποιών που καταθέτουν την επιτυχία τους πάνω στη σκηνή. Γιατί... τα παιδιά σίγουρα είναι το πιο δύσκολο κοινό, και για να τα κερδίσεις πρέπει να είσαι άψογος. Έχετε πέντε παραστάσεις στην Κρήτη, έτσι δεν είναι?
Έχουμε 5 παραστάσεις στην Κρήτη. Έχουμε 2 στα Χανιά, 2 στο Ηράκλειο και μία παράσταση στο Ρέθυμνο. Συνήθως γεμίζει το θέατρο. Χθες είχαμε γύρω στα 1.200 άτομα στο Σαϊνοπούλιο στη Σπάρτη. Γενικά, προχτές είχαμε στην Πάτρα γεμάτο το θέατρο. Είμαστε τυχεροί, θα μπορούσε να πει κανείς, αλλά από την άλλη, παιδιά, παίρνουμε και δίνουμε αγάπη και σεβασμό. Είσαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτό που κάνετε και αυτό ανταμείβεται από τον κόσμο. Μάλιστα, πριν θέλω να σας ρωτήσω τι σημαίνει παραμύθι χωρίς όνομα, γιατί πρέπει να πάμε τώρα λίγο και στο παραμύθι που θα δουν τα παιδιά. Ναι. Αλλά πριν από αυτό, να πω στους ακροατές του 984 ότι από τη Δευτέρα, 17 του μήνα, μέσω Instagram του 984 θα δοθούν 5 διπλές προσκλήσεις για την παράσταση της Παρασκευής 21 Ιουλίου στο Κηποθέατρο Νίκος Καζαντζάκης. Instagram 984, 5 διπλές προσκλήσεις, αλλά από τη Δευτέρα βεβαιότατα ο διαγωνισμός για την Παρασκευή 21 Ιουλίου. Παραμύθι χωρίς όνομα. Για πάμε στο παραμύθι χωρίς όνομα. Χωρίς όνομα, αυτό το τίτλο έχει δώσει η Πηνελόπη Δέλτα. Το έργο αναφέρεται στη χώρα των Μυρολάτρων, είναι μια φανταστική πολιτεία όπου βασιλεύει ο Συνετός. Τα ονόματα παίζουν καθοριστικό ρόλο. Κάθε όνομα προσδιορίζει, η ονοματολογία προσδιορίζει τον χαρακτήρα του κάθε ρόλου. Δηλαδή ο Συνετός είναι αυτός που σκέφτεται σωστά. Γι' αυτό το επιλέξατε, διότι πάντα περνάτε και μηνύματα. Πότε μουσικά ενδιαφέρει μηνύματα, πάρα πολύ, ναι. Βεβαίως τα διαλέγω. Καταρχάς με ενδιαφέρει να φέρω τα παιδιά σε επαφή με την λογοτεχνία. Και αν δείτε τα τελευταία χρόνια τι ανεβάζουμε, έχουμε αφήσει στην άκρη τα παραμύθια, γιατί έχει εκπαιδευτεί το κοινό μας. Και βλέπετε ότι στο τέλος κάθε παράστασης, όταν το χειμώνα παίζουν οι παραστάσεις, εγώ δίνω στα παιδιά 3 τίτλους και το ζητώ να ψηφίσουν ποια παράσταση, ποιο έργο θα θέλουν να δουν τον επόμενο χρόνο. Και μου κάνει τρομερή εντύπωση. Βάζω πάντοτε και ένα παραμύθι. Το παραμύθι δεν παίρνει σχεδόν κανένα χειροκρότημα από τα παιδιά. Προτιμούν τη μυθολογία, προτιμούν τη λογοτεχνία, προτιμούν την όπερα. Που σημαίνει ότι έχει καλλιεργηθεί το κοινό μας και εγώ είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν στις μέρες μας που τα παιδιά δεν πολύ διαβάζουν βιβλία να τους φέρνει σε επαφή με την παιδική λογοτεχνία ή με την όπερα ή με οτιδήποτε, για να μπορέσουν να πάρουν το βιβλίο στο χέρι και να διαβάσουν περισσότερα. Γιατί το παραμύθι αυτό είναι ένα μυθιστόρημα, το παραμύθι χωρίς όνομα της Πενελόπης Δέλτα. Εγώ τι έκανα, το μετέφερα στο θέατρο με απόλυτο σεβασμό προς την Πενελόπη Δέλτα. Δηλαδή προσπάθησα να βγάλω στην επιφάνεια όλους τους θησαυρούς που κρύβει μέσα του αυτό το παραμύθι, που είναι γεμάτο, γεμάτο μηνύματα. Και προσπάθησα λοιπόν να το κάνω θέατρο για να μπορέσουν τα παιδιά να δουν την παράσταση, να αγαπήσουν αυτό το έργο και να θελήσουν να πάρουν και το βιβλίο στο χέρι και να διαβάσουν περισσότερα. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτό θεωρείται ένα αριστούργημα. Γιατί δίνει τροφή για σκέψη στο παιδί. Είναι λοιπόν το βασίλειο των Μυρολάτρων, όπου βασιλεύει ο Συνετός, ο οποίος έχει μεγαλώσει πια και καλεί το γιο του και του παραδίδει το βασίλειό του, γιατί είναι πια σε ηλικία που θα φύγει από αυτόν τον κόσμο. Και ονομάζεται ο γιος. Ο γιος του ονομάζεται Αστόχαστος. Είναι αυτός που δεν σκέφτεται σωστά. Ο Αστόχαστος παντρεύεται την Παλάβο και οι δυο μαζί, Αστόχαστος και Παλάβο, όπως καταλαβαίνετε, σε λίγο καιρό το πλούσιο βασίλειο μετατρέπουν σε φτωχό βασίλειο, γιατί ξοδεύουν χρήματα, γιατί δεν δίνουν καμία σημασία, δεν πληρώνουν τις μισθούς, δεν κάνουν τίποτα. Βλέπει πόσα πράγματα μπορούν να περάσουν στα παιδιά αν δεν σκεφτείς σωστά και δεν μπορείς καλά. Και τελικά δεν είναι και τόσο παραμύθι, πραγματικότητα είναι. Είναι πραγματικότητα, γι' αυτό και λένε ότι είναι τόσο διαχρονικό, που θυμίζει πολλές φορές
τις μέρες μας. Γιατί, είναι πολύ σημαντικό αυτό όμως, γιατί δίνει, το έργο αυτό δίνει μια μεγάλη αισιοδοξία. Το ζευγάρι θα κάνει 4 παιδιά. Τα 2 παιδιά θα μοιάξουν στους γονείς τους, τα άλλα 2 όμως θα μοιάξουν στον παππού και στον συνετό. Και θα ενοχληθούν πάρα πολύ από αυτό που γίνεται μέσα στο παλάτι και θα αποφασίσουν να φύγουν. Αλλά στον δρόμο τους θα συναντήσουν, προσέξτε, προσωποποιεί την γνώση και τη φρόνηση. Η γνώση και η φρόνηση λοιπόν θα τους κατευθύνουν και θα τους πούνε όχι, να γυρίσετε πίσω να παλέψετε για να σώσετε τη χώρα σας. Και αυτά τα 2 παιδιά, κυρίως το Βασιλόπουλο, θα κάνει ό,τι μπορεί, θα μαζέψει κόσμο και θα φροντίσει ώστε όλοι μαζί, αυτό το όλοι μαζί, περιφέρεται συνέχεια μέσα στο έργο. Λοιπόν, δίνει, το καταλάβατε πόσο σημαντικό. Να σκεφτούμε ότι εδώ στις πρόσφατες εκλογές μας, πέστε μου, 2 άνθρωποι μπορούσαν να συνεννοηθούν. Δεν συνεννοούνται. Αν λοιπόν όλοι μπορούσαν να συνεννοηθούν, αν βάζαν το, καταλάβατε, εάν συνεργαζόντουσαν, η συνεργασία είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα, θα μπορούσαν να κάνουν θαύματα. Αυτό μας δείχνει λοιπόν αυτό το έργο. Και κρατάμε μετά από τα πάρα πολλά μηνύματα που έχει μέσα, σε κάποιο σημείο το Βασιλόπουλο λέει, χωρίς γράμματα δεν γίνεται τίποτα. Αν ήξερα γράμματα θα μπορούσα να είχα κάνει και άλλα πράγματα. Θα μπορούσα να κάνω αυτό, αυτό. Και μόνο αυτό το μήνυμα, το οποίο παίρνει και το μικρότερο παιδί να πάρει το παιδί, εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη. Καταλάβατε. Φρόνηση. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το έργο. Σαφέστατα. Και έχει μια πλοκή που κάθονται τα παιδιά στην άκρη της καρέκλας για να το παρακολουθήσουν. Μέχρι το τέλος. Θυμάμαι στην Πάτρα ήρθαν 2 διδυμάκια και μου είπαν, κυρία Ρουγκέρη, κατάλαβα τι θέλει να πει το έργο, ότι εμείς τα παιδιά μπορούμε να σώσουμε τη χώρα. Αυτά είναι πολύ όμορφα πράγματα. Ή έρχεται ένα άλλο γράκι που είναι 8 χρονών, 7 χρονών θα ήταν, που το έφερε με το ζόρι η μανούλα του στο θέατρο γιατί ήταν πολύ υπέρ του ποδοσφαίρου και δεν θέλει να ακούσει για θέατρο, και στο τέλος έρχεται και μου λέει, αυτό ήταν καλύτερο και από ποδόσφαιρο. Αυτό δεν είναι συγκλονιστικό? Σαφέστατα. Σας δίνουν νομίζω και αυτά τα μηνύματα το κουράγιο να το προχωρήσετε και να πάτε παρακάτω. Μετά πετάω εγώ τη χαρά μου, γιατί λέω, μπας πετώσει κάτι κάνουμε κι εμείς. Έτσι, αυτό το λιθαράκι που μπορούμε να προσφέρουμε. Μα ούτως ή άλλως αυτό. Όχι, κύριε Ρουγκέρη, μισό λεπτό. Δεν είναι απλό και μικρό αυτό το λιθαράκι. Εγώ διαφωνώ με το βάζουμε ένα μικρό λιθαράκι. Γιατί μέσα από την παρακμή σε πολλά επίπεδα και του πολιτισμού, ας φύγω από την πολιτική, και του πολιτισμού, καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλα είναι αυτά τα λιθαράκια που μπορεί να μπουν και να περάσουν μηνύματα. Ναι, έτσι είναι ακριβώς. Δεν ξέρω. Εντάξει, από την άλλη μεριά, επειδή και το θέμα το εικαστικό αλλά και το θέμα της μουσικής, επειδή η μουσική περιλαμβάνεται στις σπουδές μου και δίνω πάντοτε πολύ μεγάλη σημασία στο θέμα της μουσικής, βλέπω πολλά παιδιά που έρχονται στις παραστάσεις, παίρνουν το ερέθισμα για να ασχοληθούν με τη μουσική και μάλιστα συναντάω και πολλούς νέους που μου λένε ότι οι παραστάσεις μας τους έδωσαν τέτοια ερεθίσματα που τώρα σπουδάζουν στην Καλών Τεχνών. Αν λοιπόν μια παράσταση μπορεί να προσφέρει τόσα πολλά στα παιδιά, είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Ναι, είναι αυτό που λέτε, εντάξει, δεν είναι μόνο λιθαράκι, θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι πολύ περισσότερο, πολλές φορές, μια καλή παράσταση. Και να σας πω ακόμα πιο σημαντικό, κρατάτε και πολύ χαμηλά στην εποχή μας την τιμή του εισιτηρίου. Ναι, αυτό είναι η προσπάθειά μου και προσέξτε, ενώ στη Χριστίνα λέω θα κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα και δεν θα τσιγκουνευτείς, εγώ το μόνο που θέλω είναι να βγάζει η επιχείρηση, ξέρω εγώ, 40-50 χιλιάδες για να μπορούμε να ξανακάνουμε δουλειά. Αλλά θέλω τα παιδιά να βλέπουν άρτιες παραστάσεις και πραγματικά το προσέχομαι πάρα πολύ και θέλω όμως να κρατάω ότι παρόλο που ξοδεύουμε πάρα πολλά για το εικαστικό μέρος, θέλω να κρατάω χαμηλά το εισιτήριο για να μπορεί ο κόσμος να έρθει. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση, δεν θα πω να πω τι λες, βάζανε κάτι τιμές, διάβασα σε ένα πρόγραμμα, ήταν στη Βέρεια, νομίζω
ένα πρόβλημα που έλεγε για κάποια παράσταση ότι ζητάει 20 ευρώ, 15 κανονικά για το εισιτήριο και 5 αν υπογράψει η πρωταγωνίστρια το γουρουνάκι. Πόπο θέ μου, είναι δυνατόν, λέω. Είναι, ναι, εδώ πρέπει να προσέχουν και οι γονείς τι κάνουν. Ναι. Προσπαθώ να είναι πολύ χαμηλό το εισιτήριο. Γιατί πιστεύω ότι για να μπορέσει να έρθει όλη η οικογένεια. Και με ενδιαφέρει να είναι και ο μπαμπάς και η μαμά και το λέω. Γιατί το θέατρο μπορεί να είναι αφορμή για διάλογο μέσα στο σπίτι. Mm-hmm. Και τους λέω θέλω να προσέξετε πολύ καλά το έργο αυτό. Γιατί τα μικρότερα παιδιά μπορεί να μην καταλάβουν πολλά πράγματα και να έχουν απορίες. Θέλω λοιπόν να τη δείτε και οι μεγάλοι ενθουσιάζονται με την παράσταση, να το ξέρετε. Θέλω να τη δείτε καλά, ώστε όταν θα έχουν απορίες στο σπίτι να μπορείτε να απαντάτε. Τώρα, τι να σας πω. Με αυτό τον τρόπο η αποστολή του θεάτρου εκπληρώνεται. Αν κρίνω από τον εαυτό μου, τις παρακολουθούσα με πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον τις παραστάσεις όλα τα προηγούμενα χρόνια που ερχόμουν και τώρα που δεν έρχομαι τα δύο τελευταία χρόνια. Μου λείπει αυτή η αίσθηση και η αισθητική σε μια παράσταση. Αλλά μου φαίνεται ότι ναι, θα έρθω έστω και μόνη μου για να δω αυτή την παράσταση. Ναι, κυρία Ρουγγέρη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ευχαριστούν οι μεγάλοι. Έβλεπα ότι χθες ένα ζευγάρι στη Σπάρτη μεγάλων ανθρώπων που είχαν έρθει μόνοι τους. Και πόσο το διασκεδάσαμε, γιατί κάποια στιγμή μετατρέπεται όλο το θέατρο σε σχολείο. Και ο δάσκαλος ζητάει από τα παιδιά να επαναλάβουν κάποια πράγματα που έχει πολύ ενδιαφέρον. Μια χαρά. Λοιπόν, θα ξεκινήσετε τη Δευτέρα, 17 του μήνα από τώρα, Θυμνό. Και ολοκληρώνεται την Παρασκευή 21 Ιουλίου στο Κηποθέατρο Νίκος Καζαντζάκης. Περιμένουμε τον κόσμο. Η αλήθεια είναι ότι μας τιμάει πάντοτε και τους ευγνωμονώ γι' αυτό. Να είσαστε καλά. Νομίζω ότι και οι δύο πλευρές τιμούν η μία την άλλη. Η κάθε μία με τη δική της την πλευρά. Είστε υπέροχοι. Είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ που τα είπαμε. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ. Λοιπόν.